Γεια σας, είμαι η Μαρία και η συνταγή που θα μοιραστώ απόψε μαζί σας είναι το ρολό μελιτζάνας με κιμά. Ένα φαγητό πολύ νόστιμο, όπου μελιτζάνα εκεί και νοστιμιά εννοείται. Γίνεται εύκολα, δεν θέλει ιδιαίτερο κόπο, απλά θέλει έτσι λίγο να το προσέξετε και δεν είναι καθόλου δύσκολο. Θα ξεκινήσω βάζοντας καταρχάς το κιμά στο ψυγείο για να μην είναι έξω και χαλάσει από την πολύ τη ζέστη, και θα κόψω σε λεπτές φέτες, όχι ιδιαίτερα λεπτές, έτσι, σε κάπου μισό εκατοστό. Θα κόψω σε φέτες τις μελιτζάνες κατά μήκος. Τις κόβω όπως βλέπετε στην οθόνη, και εάν οι μελιτζάνες είναι από το κήπο σας, θα πρέπει να τις βάλετε σε αλατόνερο να βγει πικρίλα. Αν είναι αγορασμένες από μαγαζί, από λέκη, δεν είναι πικρές, γιατί τις κάνουν έτσι πλέον για να μην πικρίζουν οι μελιτζάνες. Αλλά αν είναι από το μπαχτσέ σας, θα τις ξεπικρίσετε. Τώρα σε ένα ταψί θα βάλω αντικολλητικό χαρτί, και εδώ ξεκίνησα κάνοντας ένα λάθος. Άπλωσα δηλαδή όλες τις μελιτζάνες, ενώ έπρεπε πάνω στο αντικολλητικό χαρτί να βάλω πρώτα το κίτρινο τυρί τριμμένο. Τώρα, κίτρινο τυρί θα βάλετε όποιο θέλετε. Εγώ έβαλα γκούντα, αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε γκούντα με γραβιέρα. Πρέπει να βάλετε κάποιο τυρί το οποίο να λιώνει και να τραβάει. Εγώ, όπως βλέπετε τώρα στην οθόνη, ξεκίνησα λάθος, να πω την αλήθεια. Έβαλα τις μελιτζάνες στη σειρά, έβαλα ελαιόλαδο, αλλά έπρεπε πρώτα να βάλω από κάτω το κασέρι το τριμμένο. Τώρα κασέρι, κίτρινο τυρί, εγώ από Θεσσαλονίκη είμαι, ξέρετε, λίγο εμείς τα λέμε και αλλιώς. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι κασέρι θέλετε, ό,τι κίτρινο τυρί θέλετε, έτσι. Και από πάνω θα απλώσετε τις μελιτζάνες να είναι η μισή πάνω στην άλλη μισή, κάπως έτσι. Δηλαδή δεν είναι δίπλα-δίπλα, είναι η μία πάνω στην άλλη, και αυτό το κάνουμε γιατί από κάτω θα λιώσει το τυρί, θα ενωθεί με τη μελιτζάνα και θα είναι μετά εύκολα να γυρίσουμε το ρολό. Αυτό είναι, ας πούμε, κάνουμε ένα παντεσπάνι και μετά βάζουμε τη γέμιση. Αυτό ας πούμε ότι είναι κατά κάποιο τρόπο το παντεσπάνι μας, που θα το ψήσουμε, θα ρίξετε και εσείς το ελαιόλαδο από πάνω, θα ρίξετε λίγο αλατάκι και θα το ψήσουμε στους 180 βαθμούς περίπου για 20 λεπτά. Εάν εσείς βάλετε τη μελιτζάνα σε αλατό νερό για να ξεπικρίσει, δεν χρειάζεται να βάλετε αλάτι. Έτσι, θα το στραγγίσετε, θα το στεγνώσετε καλά και θα κάνετε την όλη διαδικασία χωρίς το αλάτι. Ξέχασα να πω ότι εγώ έβαλα και λίγο κόκκινο πιπέρι, έτσι, για να δώσει λίγο χρώμα, να δώσει λίγο άρωμα. Εγώ επειδή δεν είχα αυτή τη στιγμή, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε καπνιστή πάπρικα, θα δώσει έτσι και μια πολύ ωραία γεύση. Εν τω μεταξύ, όσο ψήνετε, εγώ θα ετοιμάσω την γέμιση. Θα χρησιμοποιήσω 4 κρεμμύδια, δεν τα λες μεσαία, τα λες λίγο μεγαλύτερα από το μεσαίο. Φαίνεται πολύ, αλλά η αλήθεια είναι ότι με το τηγάνισμα, επειδή θα τελειώσουμε το κιμά στο τηγάνι και μετά θα το βάλουμε στη γέμιση της μελιτζάνας, το κρεμμύδι εκεί θα λιώσει, θα μειωθεί ο όγκος του και θα εξαφανιστεί σχεδόν. Μπορεί να σας φαίνεται πολύ. Για μας, επειδή εμείς το τρώμε έτσι, δεν μας πειράζει. Αν εσείς νομίζετε ότι είναι πολύ, ότι ξέρω εγώ σας μυρίζει, δεν σας αρέσει, μπορείτε να το μειώσετε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σε ένα τηγάνι θα βάλω ελαιόλαδο και θα ρίξω το κιμά να το τσιγαρίσω. Ανάμεικτο κιμά έχω πάρει και στην αρχή το ανακατεύω έτσι για να μην κάνει τα γρομπαλάκια, έτσι. Θα το αφήσω να τσιγαριστεί, να βγουν τα ζωμιά του κρέατος, και μετά θα προσθέσω το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι θα το αλατίσω λίγο και θα το αφήσω λίγο μαζί με το κιμά να πέσει ο όγκος του, και μετά θα προσθέσω τα υπόλοιπα από τα λαχανικά. Αφού έπεσε λίγο το κρεμμύδι, προσθέτω μία κόκκινη πιπεριά φλωρίνης.
εσείς μπορείτε να πάρετε όποια θέλετε. Θέλετε πράσινη, θέλετε, νομίζω όμως η κόκκινη δίνει έτσι και ωραίο άρωμα στο κιμά γενικώς, σε οποιοδήποτε φαγητό. Αφού έκανα έτσι μια γύρα, ανοίγω το κιμά, ανοίγω μια λακκούβα στη μέση και ρίχνω τον πελτέ. Προσθέτω και το σκόρδο, ανακατεύω. Αφού ανακάτεψα και άφησα λίγο το πελτέ να τσιγαριστεί μαζί με τον κιμά, θα προσθέσω τώρα λίγο χυμό ντομάτας. Θα αφήσω και το χυμό ντομάτας να ψηθεί λίγο με τον κιμά και θα προσθέσω τα μπαχαρικά. Θα δοκιμάσω βασικά για το αλάτι, αν χρειάζεται θα προσθέσουμε αλάτι. Μαύρο πιπέρι, κίμινο, του πάει πάρα πολύ το κίμινο, γενικά στους κιμάδες πάει το κίμινο, δυόσμο, άμα θέλετε μαϊντανό, εγώ δεν είχα, έβαλα μόνο δυόσμο, άμα θέλετε μπορείτε να προσθέσετε μαϊντανό, άνηθο, προσθέτετε ό,τι αρέσει και ταιριάζει στις γεύσεις σας, έτσι, είτε είναι αυτό μπαχαρικό είτε είναι αυτό μυρωδικά. Θα αφήσω το κιμά να ψηθεί μέχρι να εξατμιστούν όλα τα ζουμιά. Δεν θέλω ο κιμάς να έχει σάλτσα, να έχει διάφορα... Βλέπετε, είναι στεγνός ο κιμάς γιατί μετά θα το βάλω και στη μελιτζάνα και θα πρέπει να ψηθεί και εκεί. Αν θα βάλω με ζουμιά θα βγούνε και θα είναι λίγο κάπως νερουλό. Δεν χρειάζεται, πρέπει να είναι σχεδόν στεγνός ο κιμάς. Αφού είναι έτοιμος ο κιμάς, ψήθηκαν και οι μελιτζάνες, θα απλώσω τώρα το κιμά πάνω από τις μελιτζάνες. Εδώ δεν είναι απαραίτητο να προσέχουμε στις άκρες, να αφήσουμε κενό κτλ. Βάζουμε κανονικά το κιμά από πάνω. Και τώρα με τη βοήθεια του αντικολλητικού χαρτιού θα μπορέσουμε εύκολα να το γυρίσουμε όλο αυτό σε ρόλο. Πρέπει να πατήσουμε το κιμά από πάνω για να μας είναι πιο εύκολο να γυρίσουμε το ρολό. Όπως βλέπετε, επειδή είναι κάτω από τη μελιτζάνα το τυρί που βάλαμε, γυρίζει εύκολα, δεν ανοίγουν οι μελιτζάνες, βλέπετε είναι πολύ εύκολο. Αλλά εγώ εδώ λίγο έκανα ένα λάθος, όχι λάθος, δεν είναι λάθος, απλά δεν με βόλεψε να τραβήξω λίγο το ρολό και άλλαξα χαρτί, δεν είναι τίποτα. Αν εσείς σε κάτι δεν θα σας βολέψει, όπως βλέπετε, απλά για να μην χαλάσει το ρολό, τράβηξα λίγο το ρολό και το έβαλα σε καινούριο χαρτί. Αν εσείς μπορεί να μην έχετε τέτοιο πρόβλημα, οπότε να ξέρετε, δηλαδή για την ευκολία να μην παιδεύεστε, καλύτερα αλλάξτε χαρτί. Έβγαλα λίγο από έξω κάτι κιμάδες που βγήκανε, μια μισή κουταλιά, δεν είναι πολύ. Τώρα από πάνω θα βάλω πάλι κίτρινο τυρί, γιατί θα ψηθεί, θέλουμε να κάνει έτσι από πάνω μια ωραία κρούστα. Αφού θα βάλω το τυρί από πάνω, θα ξαναβάλω το ρολό στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 15 με 20 λεπτά. Εμένα μου πήρε 20 λεπτό. Εσάς μπορεί ο φούρνος σας να είναι πιο δυνατός, μπορεί να σας φτάσουν και 15 λεπτά. Εδώ θα το προσέξετε, έτσι. Θα βγάλει ζουμιά, βλέπετε εδώ που το είχα στεγνό το κιμά και πάλι έβγαλε ζουμιά. Φανταστείτε αν θα είχε περισσότερα ζουμιά το τηγάνι, τι θα έβγαζε στο ταψί. Δεν πειράζει, αυτά είναι και τα λάδια βασικά που έχουν βγει από το κιμά, από το τυρί, από τις μελιτζάνες. Τέλος πάντων το κόβουμε και αφήνουμε λίγο να κρυώσει, το κόβουμε επί τόπου και το μεταφέρουμε σε μια πιατέλα, σε ένα κατευθείαν στο πιάτο. Εγώ από πάνω το διακόσμησα με βασιλικό. Εάν εσείς θέλετε έτσι περισσότερο χρώμα, μπορείτε να βάλετε και ντομάτες τις μικρές, πώς σας λένε, τις τσέρι. Μπορείτε να βάλετε ντομάτα με το βασιλικό μαζί. Η φαντασία σας να είναι καλά και βάλτε από πάνω ό,τι θέλετε. Αυτή είναι η συνταγή, είναι εύκολη, εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ εύκολη, ίσως θέλει λίγο προσοχή, αυτό με κάνετε το λάθος το δικό μου, όπως έκανα στην αρχή, πρώτα το τυρί, μετά η μελιτζάνα. Γι' αυτό θα σας βοηθήσει να τυλίξετε καλύτερα το ρολό.
Τα αφήνουμε λίγο να κρυώσει για να το κόψουμε, για να μην πέφτει, και αυτό είναι το φαΐ. Είναι, εντάξει, όπου είναι και μελιτζάνα είναι και νόστιμο το φαγητό, τι να λέμε. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με μια πολύ νόστιμη συνταγή. Τη συνταγή που θα βρείτε στο τέλος του βίντεο ή στη περιγραφή κάτω από το βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!